Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Ναι. Είστε πολύ καλά νομίζω. Σήμερα θα παίξουμε Trade Plaza μαζί. Εγώ εντάξει δεν έχω ούτε κάτι. Πει ότι έχω πάρει ένα καπιτάνο, αλλά αυτό δεν ξέρω ότι το δώσω πολύ συχνά. Trade Plaza. Δεν είμαι Trade Plaza. Παναγιώτη πήγαινε Trade Plaza. Κάτσε. Σε έναν prospect. Μπήκα σε ένα pro server Trade Plaza. Κάτσε. Και ένα refresh. Και μετά μπαίνω. Τώρα βλέπετε την οθόνη μου, όχι την οθόνη του Παναγιώτη. Εγώ βγάζω 26, όχι δεν είμαι εγώ αυτός. Πού είμαι εγώ? Βγάζω 34 μπίλιον επειδή δεν παίζω και πάρα πολύ στη Λεμπρόντ, αλλά έχω 1334 στυλς. Εγώ του λέω είναι 334 στυλς. Πάμε να με βάλει. Ρε πού είμαι? Σε 14. Πού είναι όλο μου το brain rot? Έχει κολλήσει. Κάτσε. Μόνο και εγώ θέλω ίντερνετ. Α, έχω brain rot. Κάτσε βάζω για το ίντερνετ. Γιατί δεν έχει. Έχεις δείξει κανένα βίντεο το ίντερνετ? Ναι. Εντάξει, μην το δείχνεις. Εντάξει, ξαναμπαίνω παιδιά. Κάρα από την Ισπανία. Πάμε σε σερβέρ. Εγώ πάω να δω λίγο εξής counts. Νουμπί είναι crystal. Τελευταία φορά τα είχα δει 0 και τώρα είναι 223.000 exist. Για να βάλω Τα Phantom. rainbow. 3 μίλια rainbow. Και θα βάλω ένα year trade και 10 πίνο trade. 0. Εντάξει. Γιατί δεν αφήσεις μόνο φυσικό νουμπίνι. Ένας έχει νουμπίνι με όλα τα trades, αλλά τώρα πια όχι. Το έχει όμως ακόμα στην βάση. Κάτσε εδώ ένα normal νουμπίνι με όλα τα trades. Τα παλιά trades όλα τα παλιά. Κάποια παλιά trades. Να για να δω explosive. Εντάξει, σίγουρα ένα υπάρχει. Ένα μύριο με explosive. Σιγά ένα, ρε. Disco. Ένα μύριο. Με fire και με close και με comet track. Μπαίνω trade plaza. Ένα μύριο με όλα αυτά. Έχει μπαγκάρι Κωστάκη γι' αυτό. Δεν είναι ένα μύρο, απλά έχει μπαγκάρι. Ναι, όντως το ξέρω. Δεν είναι ένα μύρο. Άμα βάλεις όλα τα trades κανονικά θα είναι 0, αλλά έχει μπαγκάρι. Να select all. Πάμε για κάτι άλλο. 10. Πώς έγινε έτσι στο Dragon κανελόνι? Έχει μπαγκάρι. Α, ναι, όντως δεν έχει φουντώσει. Είχε εξής κάνω στο Dragon κανελόνι. Δεν έχει. Το Level of Bear σίγουρα θα έχει. Υπάρχουν 811 εξής Level of Bear κανονικά. Λέει ότι ο Σάμι δεν θα βάλει ποτέ τα εξής count στο Dragon. Γιατί πολλοί δεν θέλουν να τα βάλουν. Θα Δεν βάλω... θα βάλει ποτέ τα εξής count στο Burrito Burrito. Δεν θα βάλει ποτέ τα εξής count στο σπαγγέτι του Αλέκη φυσικά. Ποτέ τα εξής count στο Curaçao Level of Bear. Δεν Σίγουρα βάλει μην ποτέ τα εξής είναι. count στο Cash of Cards. Ποτέ τα εξής count στο Vento Ilero.
Το γκρίφιν είναι πιο σπάνιο από το στρόμπερι. Για να δω αν υπάρχει ένα Love Love Bear με τάκο. Σίγουρα θα υπάρχει. 5 τάκο Love Love Bear και UFO σίγουρα υπάρχει 0. Ώστε βάλε Love Love Bear με Galaxy. Ωραία, πάμε για Love Love Bear Galaxy. 1 of 1. Ναι. Βάλ και Candy. Αυτό είναι. Λάβα είναι 0. Σίγουρα Radioactive. Για να δω. Yin Yang 2. Rainbow 2. Kerst 7. Δεν ξέρω. Αλλά έχω το Carpet εγώ. Dragon Gingerine Kerst 0. Radioactive Gingerine 130. Rainbow 90. Το Γουδουγίνι σίγουρα δεν έχει εξής Θα σου πω κάτι. Το Dragon Gingerine Rainbow υπάρχουν περισσότερα από το Diamond. Δεν ξέρω πώς. Ή μάλλον έτρεξε event. Πάνε ότι δεν υπάρχουν Galaxy το Γουδουγίνι. Ή όχι Crystal το Γουδουγίνι. Δεν έχει καν εξής. Υπάρχουν πάρα πολλά. Πώς? Το Gin υπάρχουν 11 μίλια. 11. Όχι. Γιατί παγκάρω τόσο πολύ. Δεν έχει καν εξής count. Δεν ξέρω καν πώς θα ήταν. Μάλλον το Gin θα είναι 25 εκατομμύρια. Γιατί παγκάρει τόσο πολύ. Αλλά τι θέλεις για καπιτάνο. Τι θέλει αυτός. Ούτε. Τι έχει πάθει. Πίνα το πάταγε 0. Έχω one of 6 καπιτάνο Αμερικάνο Λάβα. Με 4 trades. Εδώ στο book έχει πολλά premium. Γιατί δεν μπορώ να συνεχίσω το βίντεο με μπαγκάρι. Θα βγούμε στο επόμενο βίντεο. Bye. Το ανεβάσεις. Πόσα ήταν.